Λοιπόν, συνέλληνες ακροατές, είμαστε εδώ συνδεδεμένοι στον Fresh Athens Radio Station. Μαζί μας είναι ο πρόεδρος του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλεσης, Αρτέμις Ώρας. Καλησπέρα, πρόεδρε. Καλησπέρα συνέλληνες, καλησπέρα και σε εσάς το θερμό σας και στο ακροατικό κοινό σας. Λοιπόν, πρόεδρε, ζούμε σε μια χώρα που η αδικία είναι έκδηλη γύρω μας, είναι μόνιμα, δεν υπάρχει κάτι δίκαιο γύρω μας. Οι δικαστές είναι μέσα στην αδικία, το δικαστικό σύστημα, το πολιτικό σύστημα. Βλέπουμε ότι ο κόσμος, ενώ ζει το άδικο, το βιώνει, δεν αντιδράει. Και θα θέλαμε σήμερα πραγματικά να μιλήσω μαζί σου, γιατί είσαι ένας άνθρωπος που το ζεις το άδικο, γι' αυτό είσαι και εκεί, από αδικία είσαι εκεί. Και θέλω να καταλάβω κιόλας, και εγώ και οι ακροατές, γιατί δεν αντιδράμε σε όλο αυτό το σαθρό σύστημα που υπάρχει γύρω μας. Καταρχάς θα πρέπει να βρούμε ένα κοινό σημείο συνάντησης δικαίου και άδικου. Και καταρχάς θα πρέπει να τοποθετηθούμε στις πραγματικές έννοιες. Ξέρετε, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι που όλο το αποστατικό καθεστώς αλλά και όλοι οι μηχανισμοί του συνεχώς σε βγάζουν συνέχεια από τα όρια, άμα το θέλετε, αλλά και από τον πραγματικό προσδιορισμό της έννοιας που βιώνεις του δικαίου. Έτσι, αναγνωρίζεις συνεχώς το άδικο ως δίκαιο και δεν αναγνωρίζεις το πραγματικό δίκαιο. Όμως είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο που θα προσπαθήσω να το βάλω σε μια σειρά, αν το θέλετε. Θα ξεκινήσω από το γεγονός ότι όλες οι έννοιες που υπάρχουν εκεί έξω είναι μια σάπια γνώση, παρερμηνία και αλλίωση όλων των εννοιών. Και ξεκινάνε όχι μόνο από τα παιδικά μας χρόνια, αλλά συνεχώς σε όλο τον κοινωνικό ιστό και κοινωνικά ανθρώπινα σύνολα διδάσκονται και προωθούνται η αντινόηση των εννοιών. Θα πω ως παράδειγμα αυτό και θα μου θυμίσετε να μιλήσω ακριβώς πώς προκύπτει το δίκαιο και από πού το δίκαιο είναι στην ύπαρξη και την αληθινή μας ύπαρξη της δημιουργίας μας. Γιατί αυτό είμαστε. Είμαστε το αποτέλεσμα της δράσης του δικαίου. Ουσιαστικά είμαστε η δράση του δικαίου και το αποτέλεσμα της αιτίας του πραγματικού, αληθινού, αθάνατου, δημιουργικού δικαίου της δράσης του. Αυτό είναι μια τεράστια ανάλυση, βιωματική άμα το θέλετε για όλους, το οποίο θα το βιώσετε. Ωστόσο όμως θέλω να πάω στο γεγονός ότι όλα και έξω είναι διαλυμένα με μια σάπια ηλίθια γνώση και θα πρέπει τα σημεία συνάντησης της νόησής μας να είναι στη βάση της ουσίας. Και θα ξεκινήσω με μερικά παραδείγματα που έχω βιώσει εγώ μέσα στην 7ετία που είμαι εμφανή στο κοινό και σε δημόσιους διαλόγους. Οπότε ο καθένας μπορεί να χτυπάει αλήθεια, είτε ακαδημαϊκός, είτε καθηγητής, είτε πλανεμένος, είτε φιλόσοφος. Ψευδός είναι φιλόσοφος, δεν υπάρχει φιλόσοφος. Φιλόλογος, δεν μπορεί να υπάρχει φίλος του λόγου. Αυτή την ταμπέλα τη δώσανε. Φυσικά θέλω να πω ότι όλα αυτά τα τμήματα του κόσμου, των ακαδημαϊκών, των φιλόλογων, των φιλοσόφων και των καθηγητών δασκάλων, είναι όλα δογματισμένα, συστημικά. Υπηρετούν, αν μη τι άλλο, μόνο τη σάπια γελία γνώση, το οποίο το κάνουν για την ίδια τη δουλειά τους και θέσεις τους, που σημαίνει το κάνουν για χρήματα ψεύτικα από αυτά, τα οποία δεν είναι αυτά ο πραγματικός τους πλούτος και αυτό που πρέπει να υπηρετήσουν. Άρα δεν υπηρετούν καμία ουσία, καμία πατρόα ουσία, καμία αλήθεια, καμία διαδικασία. Χωρίς να το σκέφτονται. Πλανεμένοι πιο πολλοί, ανόητοι υπόλοιποι, χρησιμοποιούν όλο αυτό το χαλκευμένο, άθλιο, γελίο, αλλοιωμένο, συστημικό αποσταστικό σύστημα, όπου καθιερώνουν συνεχώς και πολλαπλώς όλη αυτή τη σάπια. Πάρα πολλές φορές μας έχουν κάνει παρατηρήσεις κάποιοι πράκτορο καθηγητές, θα πω, οι ψευτοδιανοούμενοι γελοί, για ορθογραφικά λάθη. Σας ενημερώνω ότι η γελιότητα των κανόνων του συντακτικού μας δεν έχει επέλθει από τους κανόνες ή μάλλον από τις σταθερές βάσεις της γλώσσας μας. Έχει επέλθει από ανόητους γελίους ρασοφόρους κοινός περασμένων ετών μεσαίωνα. Αλλιώσαν τη γλώσσα μας, αλλιώσαν τα σύμβολά μας και επέβαλαν κανόνες γελιότητας οι οποίοι είναι αναπόδεικτοι, ανατιολόγητοι και με καμία επιχειρηματολογία. Απλά υπάρχουν για να υπάρχουν. Ένα το κρατούμενο είναι για να προσπαθήσουν να βάλουν τα δικά τους υβρίδια σε μια τροπολογία να ομιλούν ή να αντιλαμβάνονται τη γλώσσα ή τις γλώσσες που θα φτιάξουν μετά από τη δικιά μας, γιατί όλοι οι διάλεκτοι είναι από τη δικιά μας βάση και αρχή, και φυσικά έμαθαν τον κόσμο σε μια πλατφόρμα δικιά τους, όπου την επέβαλαν στα σχολεία, στα μικρά παιδιά και στις κοινωνίες, στα συνολικά τμήματα των ανθρώπων. Ωστόσο όμως,
και όλοι οι γραμματικοί κανόνες που δήθεν το συντακτικό είναι όλοι ανιτεολογητοί χωρίς λόγο αιτία. Απλά πρέπει να ακολουθούμε μια πεπατημένη δικιά τους, η οποία μας βγάζει από τη συμβατότητα της επικοινωνίας, της δομής και του χάρτη της δημιουργίας μας, που είναι τα κοσμοσύμβολα 27 και ό,τι εμπεριέχουν μέσα. Αυτό το έχουν επιφέρει όμως μετά και με τις έννοιες. Οπότε έσπασαν τις έννοιες, τις χώρισαν, τις διέλυσαν και σήμερα θα σας κάνω μια αποκάλυψη η οποία είναι μέσα στα μάτια σας. Και κάθε γελίας καθηγητής μας λέει να κλείνουμε. Και που κλείνεται. Δεν κλείνουμε, αδερφέ, γελία καθηγητή. Δεν υπάρχει κλείσιμο πουθενά και σε τίποτα. Φυσικά δεν αντιλαμβάνεσαι γιατί διδάσκει με σάπια γνώση, όμως έχεις πολύ γελία ψεύτικη, ηλίθια, αποστατική, εβραϊκή έπαρση και λες την γελιότητά σου και ενδεχομένως επειδή έχεις πάρα πολλά κόμπλεξ, βγαίνεις μόνος σου και κάνεις εκπομπές που με αντίλει κάποια τέτοια παρατράγουδα, να κάνουν εκπομπές και να μας δάσκουν ουσιαστικά τι? Ό,τι μπουρδα, ό,τι σάπιο υπάρχει στα βρώμικα βδελιρά βιβλία της σάπιας γνώσης που διαλύει την ανθρωπότητα και τον ίδιο τον άνθρωπο. Θα πάω λοιπόν εγώ μόνο σε ένα δείγμα που θα σας παραθέσω και θα σας δείξω. Αν και η παράθεση δεν είναι δικιά μου, γιατί να σας παραθέσω, θα σας θέσω, γιατί να σου παραθέσω παρά τις θέσεις. Και θα σας δείξω μια γελιότητα το οποίο είναι παγκόσμια αυτή τη στιγμή στη Wikipedia και με αυτόν τον τρόπο διδάσκονται και τα παιδιά μας. Και εδώ θέλω να βάλετε τα μυαλά σας, να δείτε όχι μόνο την αρχή, είναι μία από τις πολλές αρχές που μας έχουν επιβάλει, μας διδάσκουν και φυσικά υπάρχουν και πολέμοι της γελιότητας και της δολιότητας που θα πολεμήσουν. Δεν ξέρουν γιατί, αλλά είμαστε εδώ, θα πολεμήσουν. Όλο αυτό το οποίο διδαχτήκανε και το άδικο που εισπράττουν. Αυτό το γεγονός να σας πω και να πάμε στη Wikipedia. Εγώ δεν θα πάω μακρύτερα από τη Wikipedia, το οποίο ουσιαστικά η Wikipedia τι έκανε? Πήρε όλες τις βρωμιές, τις άπιες αναφορές και τις πέρασε στο σύστημά της. Και φυσικά ελέγχεται από ένα σωρό γελίων ανθρώπων και υπαθρώπων όπου περνάνε να βάζουν ό,τι θέλουν μέσα σε αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και δει στο διαδίκτυο, που φυσικά είναι το διαδίκτυο, είναι το δίκτυο του Διός. Δεν είναι Διαχουέ, δεν είναι καμιά αλλιού και καμιά αλλιού και άλλου κερατά. Βλέπετε ότι δεν μπορούσαν να το πούνε και διαφορετικά. Και πάω λοιπόν στο ουσιαστικό, που κάποιοι μας έχουν πρίξει από πού κινείται, τι κινείται. Θα σας πω ότι κινείται, κλείνει μόνο το μυαλό σας. Και η ηλίθια λύθη σας που κλείνεστε στην ηλίθια λύθη σας, τίποτα άλλο δεν κλείνει. Θα πάω στο ουσιαστικό συνέλληνες μου και αναφέρει η Wikipedia, όπου αυτό το έχει πάρει από τα πρωτόκολλα όλων αυτών των ηλιθίων που μας διδάσκουνε, αλλά και διδάχτηκαν η γελιότητα. Ουσιαστικό είναι ένα από τα κριτά μέρη του λόγου. Είναι όλα κριτά και το ουσιαστικό είναι ένα μέρος του λόγου. Λόγους ισχυρούς. Δεν το ξέρει κανείς αυτά τα ζώα, αλλά λένε να είναι ο λόγος. Φυσικά δεν μπορεί να κάνουν και συνδυασμούς, γιατί για να το κάνεις κάτι τέτοιο χρειάζεσαι εργαλείο, ο οποίος λέγεται χειφούλος. Αυτός δεν υπάρχει. Που φανερώνει πρόσωπο, ζώο, πράγμα, ενέργεια, κατάσταση, ιδιότητα. Και μπορεί και να βράσει αυτό το χρόνο. Και μας δίνει μερικά πράγματα. Γιώργος Ελάφης, σφυρί, γράψιμο, ηρεμία, ταχύτητα. Αυτό είναι μια πίτσα από όλα εβραϊκή και από πάνω είναι μια τουλούμπα. Μετά έχουμε μια μαγιονέζα. Μετά άλλη μια τούρτα και όλα τα άλλα τα αποθρολήματα μαζί. Η συνέχεια είναι χειρότερη. Δεν ξέρω αν καταλάβατε το παράδειγμα. Γιώργος, Ελάφης, σφυρί, γράψιμο, ηρεμία, ταχύτητα. Το είναι ουσιαστικό. Πρόεδρε, είναι ένα από τα κριτά μέρη του λόγου. Είναι πραγματικά ό,τι να είναι, γιατί αυτό το έχω μπροστά μου. Είναι όπως το πες, είναι όλα μαζί. Δεν έχει νόημα. Τα πράγματα. Βεβαίως δεν έχει νόημα και δεν πρέπει να έχει νόημα, γιατί πρέπει να βγεις από τη συμβατότητα και να λες μπουρδες. Και κάποια στιγμή να βγαίνεις και να πολεμάς τον εαυτό και την γελιότητά σου με τη γελιότητα που σου έχουν μάθει. Και σε πολέμια στις δικές σου γελιότητες. Σε γελίες γίνεσαι. Το χειρότερο όμως είναι απ' άλλο. Συνεχίζει και λέει λοιπόν, το ουσιαστικό είναι όνομα. Σε παρένθεση, όπως είναι και το επίθετο. Άρα, το ουσιαστικό, κύριοι, σας λέει λοιπόν αυτά τα καθάρματα, τα γελία, αυτή η ασκή γοφρολιμάτων, ότι το ουσιαστικό είναι όνομα. Όπως και το επίθετο. Για σκεφτείτε το. Ουσία δεν έχει. Όνομα είναι. Αλλά και πρέπει τα ονόματα τώρα, όπως το λέει το πέρα, να τα κλείνουμε. Αφού ο καθηγητής ο Βλάκας, που ούτε για υπάλληλο σε τουαλέτα δεν μπορεί να κάτσει, δεν κάνει για καμία εργασία, έτσι όπως το δημένο το συστημικό εργαλείο του καθεστώτος του αποστατικού. Άρα λοιπόν το ουσιαστικό
Είναι όνομα, λέει. Λοιπόν, ακούστε κύριε. Αν μη τι άλλο, το ουσιαστικό είναι η βάση της ουσίας του και δομεί την ουσία στο ουσιαστικό που αναφέρεις. Αν μη τι άλλο, είναι η ουσία. Και θέλω να καταλάβετε ότι η ουσία είναι στην αρχή της δομής και σύσταση της δημιουργίας του οτιδήποτε αναφέρεσαι. Και εγώ το όνομα, ο Γιώργος, δεν έχει καμία ουσία. Γιατί δεν προκύπτει από πουθενά και δεν έχει γραμμή σύνδεσης πατρός ουσίας από την αρχή. Άρα που ο Γιώργος μωρέ έχει να πούμε ουσία? Δεν έχει. Άρα καλώς λέει όνομα. Δεν προέκυψε πουθενά και δεν είναι υπαρκτό. Είναι παραγόμενο. Άρα ουσιαστικό είναι η ουσία και ο νόμος της ουσίας του, που αυτό εμφανίζεται υπαρκτά και δημιουργημένο και φυσικά αναγνωρίζει ο καθένας την ουσία του. Συνεχίζω όμως με αυτά τα γελία αποστατικά καθήματα. Αυτή είναι η διδαχή μας, έτσι. Αυτά είναι γεμάτα τα σχολεία μας και όλα τα παιδιά μαθαίνουν αυτές τις γελιότητες. Άρα δεν υπάρχει ουσία. Άρα δεν είσαι προϊόν ουσίας και δεν είσαι αποτέλεσμα δημιουργία ουσίας. Είσαι ένα όνομα που κλείνεσαι. Δεν κλείνομαι ρε ηλίθια όντα πουθενά. Θα συνεχίσω τη γελιότητά της, αυτό θα το δείξω για να καταλάβετε. Εσείς αντιλαμβάνεστε μέχρι τώρα το άδικο που συμβαίνει, που σου λέω το ουσιαστικό δεν είναι ουσία. Ενώ το ουσιαστικό είναι ουσία. Και είναι κάθε ουσία που δημιουργείται από την ουσία με γραμμή εξαίματος από την πατρά ουσία. Το αντιλαμβάνεστε? Πόσο άδικο είναι αυτό να είσαι έξω από την αλήθεια σου και να συνεχίσεις με αυτή την γελιότητα, όπου να την υπηρετείς και να πληρώνεσαι αδρά για αυτή την γελιότητα, να την αναπτύσσεις σε άλλους ανθρώπους, δημιουργήματα ουσία. Συνεχίζω μετά και λέει διάκριση κατά έννοια. Μα πώς έχουμε έννοια εδώ? Έχουμε όνομα, είναι όπως είναι και το επίθετο όνομα. Όνομα το ουσιαστικό, όνομα το επίθετο, ουσία πουθενά. Διάκριση κατά έννοια. Τα ουσιαστικά διακρίνονται σε ακολούθητες βασικές βάσεις. Τα κύρια ονόματα. Πώς έχετε τι λέει? Και δεν τους έχει δει κανείς. Και γιατί επιτρέπεται αυτό το άδικο? Αυτό το άδικο δεν σε νοιάζει, Γιατί έχεις μάθει να βολεύεσαι με το άδικο σου, βρε συνέλληνά μου και βρε άνθρωπε. Και αυτή τη γελιότητα που είναι πολύ άδικο, δεν κάνεις κάτι για αυτή. Είναι μακριά από σένα, αλλά αυτό έχει παραχθεί από όλους εσάς που δεν κάνετε κάτι και που συνεχίζετε αυτό να διονύζετε. Και αυτό το άδικο έχει γίνει το μόνιμο δίκαιό σας. Και σήμερα κάθε φορά προβάλλεται σας, γιατί αυτό αναγνωρίζετε. Τι μου έκανε αυτός, τι κάνανε εκείνοι. Ακούς τα μέσα ενημέρωση και σε κάθε συζήτηση, τι στο διάλογο άδικο έχει. Δεν έχω ακούσει κάπου πουθενά να προβάλλει το δίκαιο και αυτό που πραγματικά είναι ο κάθε άνθρωπος δημιουργημένος στη δίκαιη δημιουργία και τη φυσιολογία του. Κάθε ένας μιλάει για το άδικό του, γιατί δεν μπορεί να δει πέραν 5 πόντους από τα μάτια του. Όμως θα συνεχίσω για να διαπιστώσουμε μαζί, γιατί δεν μπορεί αυτή τη διαπιστώση να τις κάνω μόνος μου. Αυτό συμβαίνει και αυτό θα πρέπει να το καταλάβετε. Και αν δεν καταλάβεις το άδικό σου, πώς θα καταλάβεις, θα αναγνωρίσεις το δίκαιο σου? Άρα που δεν μπορείς να δεις το δίκαιο σου, που το αναφέρεις αλλά δεν ξέρεις τι στο διάλογο είναι, αλλά δεν καταλαβαίνεις από πού προκύπτει και από πού έχει επέλθει, θα το μάθεις στην πορεία της εκπομπής. Ωστόσο, κάτσε να δούμε το άδικό σου και πόσο τεράστιο είναι και ποιος το φέρνει και εσείς το υπηρετείτε και εσείς το τρώτε και σε εσάς είναι μέσα και εσείς θα το βγάζετε συνέχεια, γιατί γεμίζοντας άδικο γεμίζετε το τισάκι της δεδομένης του αποθηκευτικού σπόρου και αυτό έχετε να δώσετε. Γελιότητα εισπράξατε, αυτή θα πείτε, αυτή θα κάνετε σαν ζώα. Ενώ δεν είναι έτσι και αυτό πρέπει να σταθεί. Συνεχίζουν αυτά τα απότερα ζώα του χάους να λένε. Τα κύρια ονόματα είναι αυτά που αναφέρονται σε συγκεκριμένα πρόσωπα, ζώα με περιστατικά. Δηλαδή αφού τα χώρισαν κατά έννοια, τώρα έχουν χωρίσει τις έννοιες στα ζωντόβολα. Ωραία, ό,τι να είναι. Δεν ήρθα να καθηγητή να κάνει μια εκπομπή για τόσο σοβαρά θέματα. Παρά μας λέει τις ηλικιότητες. Έχω ακούσει καθηγητές να λένε χυδαία πράγματα για τα γράμματα και όπως και ένα μποδηλάτε, ένα παρλαπίπα. Άντε να μην τον πω, το οποίο δεν έχει τι να κάνει, ενδεχομένως από τα κόμπλεξ του βγαίνει σε μια εκπομπή και να δηλώνει ότι τα γάλματά μας είναι όμορφα, αλλά μετά τελειώσανε και ήρθαν οι εικόνες της Βυζαντινής εποχής και του Εβραϊσμού και αντικατέστασαν τα γάλματα. Τι να σου πω ρε μπαγάσα, έπρεπε να ήμουν έξω και να σε συναντήσω να μου τα πεις αυτά και να έχεις και ύφος με καρδινάλια καθηγητή, ηλίθεια ποδηλάτη. Αλλά τέλος πάντων και άλλοι γέοι που υπάρχουν. Δεν γίνω μόνος. Οπότε βλέπουμε λοιπόν, αφού κάναν διάκριση κατά έννοια, κάναν του διακρίση δηλαδή. Υπάρχει διακρίση, σημαίνει η κρίση του Διός, δηλαδή του νου. Εδώ πιο κάτω, αφού κάνανε την διάκριση, την κρίση του νου κατά έννοια, που δεν ξέρουν καμία έννοια, γιατί και πάνω δεν είδαμε καμία ιδέα ονόματα, τώρα λοιπόν έρχονται τα όντα, τα όρνια, τα ζώα
να κάνουν κατηγορίες βασικές στις ακόλουθες. Τα κύρια ονόματα. Πάντα ουσιαστικά, δεν υπάρχει ουσία. Αλλά μιλάνε για έννοια. Και μιλάνε για διάκριση που σημαίνει κρίση του δύο, δηλαδή του νου. Εδώ πιο κάτω θα δείτε αν υπάρχει κρίση νου. Υπάρχει μεγάλη κρίση, αλλά όχι του νου. Τα κύρια ονόματα είναι αυτά που αναφέρονται σε συγκεκριμένα πρόσωπα, ζώα, πράγματα, περιστατικά και του κουλουπού. Μάλιστα. Π.χ. ο Θανάσης, ο Ντορής, ο Παρθενώνας, η Ηλιάδα, οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 4, η Πέμπτη, ο Μάρτης, ο Πρωθυπουργός, ο Επιτάφιος. Δεν ξέρω παιδιά, αλλά εγώ έχω θυμώσει πολύ. Θέλω να τα δείρω και να τα μαστιγώσω όλα τόσο πολύ και μόνο που τα βλέπω αυτά γραμμένα να δω. Και θέλω τώρα και επικαλούμε η λογική κάθε χέρον άνθρωπο. Καλά βρε ζω, αφού δεν έχετε καμία έννοια. Το παράδειγμά σας, πρόσωπα, ζώα, πράγματα, περιστατικά, του ονόματος σε κύρια ονόματα είναι ο Θανάσης και ο Ντορής. Λέγε ρε Γιώργο, γιατί ίσως δεν αντιλαμβάνομαι εγώ τα πράγματα. Μπορεί να με στραβώσω για άλλο και να μην το βλέπω εγώ. Πρόεδρε, πραγματικά σου λέω, έχω μείνει. Δεν είναι για να σχολιάσεις κάτι. Είναι παράλογο όλο. Δεν υπάρχει καμία λογική. Η Πέμπτη. Εξήγησέ μου, αδερφέ μου, γιατί ίσως εγώ δεν βλέπω καλά τα πράγματα. Ο Θανάης με τον Ντορή είναι τα κύρια ονόματα στις βασικές κατηγορίες αυτών των ηλιθείων, των ουσιαστικών. Είναι κατά διάκριση και έννοια. Και τι σχέση έχει ο Θανάης και ο Ντορής με τον Παρθενώνα και την Ηλιάδα, ρε όρνια, που είναι κωδική. Και τι δουλειά έχουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 4 με την Πέμπτη, τον Μάρτιν, τον Πρωθυπουργό. Και εκείνος ο Επιτάφιος που είναι επί του τάφου. Τι δουλειά έχουμε με Επιτάφιος? Δεν υπάρχει καν λέξη Επιτάφιο στα ελληνικά. Και τι δουλειά έχουμε εμείς με τον Επιτάφιο, που σημαίνει επί του τάφου. Δεν μπαίνουμε σε τάφους, ακόμα και όταν πεθαίνουμε και εγώ είμαστε. Γιατί είμαστε το όλον του όλου. Εμείς επί του τάφου τι δουλειά, και ποιος είναι Επιτάφιος και τι δουλειά έχει με τον Παρθενώνα και τι δουλειά έχει με τους Ολυμπιακούς Αγώνες και τι δουλειά έχει με την Ηλιάδα, με τον Ντορή, με τον Θανάση και όλο αυτό το συννεφόκαμα, το εβραϊκό μπουρδέλο. Μπορείτε να μου εξηγήσετε, κύριοι καθηγητές που θέλετε να σχολιάσετε την ορθογραφία μας? Ελάτε στην έννοια ρε όρνια ζώα που είστε εκεί έξω και διδάσκετε τα παιδιά μου και στην πολιτεία τη δικιά μου, την Ελλήνων πολιτεία. Θα την καταλάβετε στερεοφωνικά για τις γελιώτες που έχετε διδάξει και για κάθε πίτουρα που δεν ξέρει τι θέλει και τι λέει το όντο. Πες μας λοιπόν ρε καθηγητά μου. Ονόματα λέει εδώ. Ουσία δεν υπάρχει. Πάει η ουσία, την πετάξαμε την ουσία. Βάση ουσία δεν υπάρχει. Συνδεμένο κανένα δεν γίνει με τίποτα. Και όλα είναι μια πίτσα. Πανάει στον Ντορή, Παρθενώνα, Ηλιάδα. Και όλα αυτά επειδή τα κλείνεις. Κλείστα όπου θέλεις. Εσείς πρέπει να κλειστείτε και σε ειδικό ίδρυμα ρε. Τι να κλείσουμε βρε νούμερο, τι να κλείσουμε? Και ό,τι δεν κλείνεται για εσάς είναι ανώμαλο Έχει ανομαλία μέσα του. Ενώ το ουδέτερο δεν κλείνεται και κανονικά το ουδέτερο είναι ουδενέτερο. Δεν έχει ουδενέτερο, είναι μοναδικό μόνο του. Και όχι να κλείνεται. Το ουδέτερο ρε όρια δεν είναι το παιδί. Και επειδή είναι το δεν είναι ουδέτερο, κλείνεται. Και προβάλλεται στις εκδηλώσεις των προσώπων του. Καμία σχέση όμως δεν έχει. Η δημιουργία δεν κλείνεται. Γιατί είναι φιλική αλλά είναι μία. Αλλά έχει πολλά. Έχει πολλά και είναι ένα. Δεν μπορεί να πεις, ο δημιουργός είναι άλλο. Η δημιουργία όμως είναι μόνη της. Και είναι θηλυκή, αλλά δεν είναι θηλυκή με την έννοια ότι έχει τη θήλη και μοιάζει τη γυναίκα σου βρεόρνιον. Γιατί όλα είναι θηλυκά, αλλά ουδέτερα. Δηλαδή όλες μας οι αξίες είναι ουδέτερες. Γιατί ουδενέτερον. Είναι μοναδικές. Και δεν είναι θηλυκές με την έννοια της γυναίκα σου. Δεν έχουν οι δύο ρε νούμερο, ούτε κολοτρυπίδα μαλακισμένων που δεν ξέρω γιατί αναπνέεις. Και θες να μου πεις να κλείνουμε, τι να κλείνουμε ρε? Έχουν προβάλει μέσα από την πραγματική φυσιολογία της δημιουργίας και το έχουν μπερδέψει με το βίο και τη λειτουργική εφαρμογή του ανθρώπου. Βεβαίως είναι ουδέτερη η δημιουργία. Δεν κλείνεται η δημιουργία γιατί είναι μόνη της μία και εσωκλεί τα πάντα. Οπότε είναι ουδέτερη. Αυτό είναι το ουδέτερο, όχι το παιδί. Και όχι ότι έχει το μπροστά είναι ουδέτερο. Δεν θα κάνω μαθήματα γραμματικές. Απλά θα λιανίσω λίγο τις έννοιες όλες αυτές τις γελιώδες που λένε αυτά τα νούμερα με αυτή την πίτσα που κάνουν. Από εκεί και κάτω συνεχίζει. Αφού είπα τα κύρια ονόματα, λέει μετά τα κοινά ονόματα. Τώρα είναι τα κοινά. Τώρα λοιπόν μας δίνει ότι τα πάνω δεν είναι κοινά. Από κάτω λοιπόν συνεχίζουν την γελιότητα και λέγεται τα κοινά ονόματα. Που σημαίνει τα κοινά ουσιαστικά. Που αυτοί τα αναφέρουν ως ονόματα γιατί δεν έχουν ουσία. Είναι αυτά που περιγράφουν ένα συγκεκριμένο είδος. Τώρα μας πάνε σε συγκεκριμένο είδος. Άρα οι άνθρωποι γίνονται πιο
στοχευμένοι για να καταλάβουν. Σύνολο ομοειδιών. Πολύ συγκεκριμένοι. Μπράβο Γήθια Όντα. Πραγμάτων. Μπράβο Όρνια. Π.χ. άνθρωπος λουλούδι. Τώρα μας λες ρε φίλε μου, μας έστειλες. Αφού γίνεσαι πολύ συγκεκριμένος ρε Όρνιο, βρε Αποστάτη, βρε ηλίθιον, είναι τα κοινά ονόματα είναι αυτά που περιγράφουν ένα συγκεκριμένο είδος. Σύνολο ομοειδών. Πραγμάτων. Π.χ. άνθρωπος λουλούδι. Μπορείτε να εξηγήσετε τώρα εδώ το Όρνιο αυτό? Ο άνθρωπος με το λουλούδι είναι πράγμα, δεν είναι, αλλά και ομοειδών είναι ο άνθρωπος με το λουλούδι. Εξηγήστε μου ρε παλικάρια. Δώστε μας ρε καθηγητές τα φώτα σας και ελάτε να σας δίνουμε όλους που μαθαίνετε τις γελιώτες στα παιδιά μας και δεν έχετε βάλει κανείς μυαλό εκεί έξω να πάρει πραγματικά να πρωτοστατήσει στην νόηση και να πει όπα ρε μέχρι εδώ ρε. Μέχρι εδώ ρε προσβάλλετε την νόησή μας ρε, προσβάλλετε την ανθρώπινη φυσιολογία μας ρε. Δεν αντέχουμε όλα αυτή τη γελιότητα και το άδικο και δεν θέλουμε να το αναπαράξουμε, άλλο και εμείς εδώ το σταματάμε και κανείς δεν βάζει ένα φρένο. Μπορείτε να μου εξηγήσετε εσείς κύριε, ακόμα και τηλεθεατές, έγινες αλλά και εσείς πίσω στο σταθμό, τι αντιλαμβάνεστε, τι σύνολο ομοειδών πραγμάτων είναι ο άνθρωπος με το λουλούδι που το δίνει το παράδειγμα? Φαντάζομαι ότι αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο και τα διαβάσετε και εσείς αυτά που σας λέω, έτσι. Εννοείται. Μα δεν έχει ουσία. Έχουν βάλει πράγματα που δεν συνδέονται με τίποτα. Δεν υπάρχει συνοχή καμία σε ό,τι έχει γραφτεί εδώ. Και πραγματικά, όπως το πες, αυτό το πράγμα το διδάσκονται τα παιδιά μας στο σχολείο και μετά περιμένουμε να δούμε πολίτη που καταλαβαίνει το δίκαιο. Δεν γίνεται. Και γιατί επιτρέπουμε σε αυτά τα όρια να δουλεύουν την νοημοσύνη μας, να προσβάλλουν την ανθρώπινη φυσιολογία μας, να προσβάλλουν το νου, τον αμέριστο νου που είμαστε μεριστά του αμέριστου? Γιατί επιτρέπουμε αυτά τα ηλίθια όντα να γράφουν αυτά μέσα στις πολιτείες μας? Και φυσικά ο εχθρός της Ελλάδας ποιος είναι? Είναι ο Σόρας, έτσι. Είναι ο Σόρας, είναι η Έλληνος Συνέλευση που θέλει την εγκαθίδρυση των αξιών, των ιών. Για πέστε μου τελικά, ποιος είναι πολέμιος σε ποιον? Είναι πολέμιος σε κάθε άδικο. Είναι πολέμιος όλων και σε όλα τα άδικα. Αν νιώθεις το άδικο που θα σου δείξω σήμερα, είναι η ώρα που πρέπει να ενώθεις στη βάση. Στη βάση και στην ουσία, που σήμερα δεν έχεις. Άρα αν διαβάζετε τα ίδια, καταλαβαίνετε ότι τα οποία έτσι μπροστά τους λέγονται και συγκεκριμένα ουσιαστικά. Δεν φτάνει τη γελιότητα που μας δείχνει. Μας λέει ότι ο άνθρωπος του δίνει συγκεκριμένα ουσιαστικά ή ουσιαστικά που αναφέρονται σε ιδιότητα κατάσταση. Π.χ. τρέξιμο, φουρτούνα, χαρά. Άντε γεια σας, έτσι. Άντε γεια σας, τα μυαλά στα κάγκελα. Και σήμερα ζητάτε να επικοινωνήσετε. Γιατί δεν σας καταλαβαίνουν οι άλλοι άνθρωποι, γιατί δεν σας καταλαβαίνουν οι Έλληνες, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει, γιατί δεν μπορεί να δεχτεί, γιατί δεν μπορεί να δει τις αποδείξεις και να πράξει. Τώρα καταλαβαίνετε ίσως γιατί. Τέλος πάντων, μπορώ μετά να πάω κατά γένος και να τους φρίξω. Είναι φρικτά αυτά που λένε. Είναι φρικτά αυτά που συμβαίνουν, αυτές τις περιληπτικούλες. Αν θα πάω στη βάση των βιβλίων τους, θα δείτε ότι είναι μια τεράστια αγγελιότητα η οποία συμβαίνει και συμβαίνει με μεγάλο στοχευμένο άδικο. Το οποίο εδώ θα μείνω και θα κάνω μια πραγματική ανάλυση βιωματική ουσίας, η οποία αυτό συμβαίνει σε όλους, αυτή είναι η βάση και από εδώ και πέρα πρέπει να κατανοήσετε σε όλο το μέγεθος, σε όλες τις βαθμίδες και το δίκαιο αλλά και το άδικο. Και θα αρχίσω από την αρχή. Καταρχάς πρέπει να αντιληφθείτε και αποδεικνύετε, ωστόσο να σας ενημερώσω ότι γράφεται και ένα τεράστιο ιεροκείμενο κεφάλαιο, το οποίο είναι πέραν και πάνω από τον κόσμο, ο οποίος ο κόσμος θα βγει βιβλίο από τα κεντρικά και θα ήθελα να βοηθήσουν όλοι οι συνέλληνες και όλοι αυτοί που αντιλαμβάνονται την αλήθεια, την πραγματικότητα, τις αποδείξεις, σέβονται την ανθρώπινη φυσιολογία τους, σέβονται την ανθρώπινη υπόστασή τους αλλά και στάση τους, αν θέλετε, σε αυτό το βίο και τη ζωή που βιώνουμε. Έτσι λοιπόν να τρέξετε να βοηθήσετε να βγει αυτό το βιβλίο. Πραγματικά θα είναι ένας πόλεμος νέος, καινούριος, γιατί ουσιαστικά κόβει όλες τις ρίζες του καθεστώτος, κόβει τις ρίζες της παραπληροφόρησης, της αντινόησης, της άπιας γνώσης, την πετάει, την απαξιώνει τελείως και με αποδείξεις, γιατί δεν υπάρχει ένα γραπτό δικό μου το οποίο είναι να λέω τις απόψεις μου, δεν σας νοιάζουν καν οι απόψεις και οι σκέψεις μου, σας νοιάζουν οι αποδεικτικές διεργασίες όλων των ενιών, όλων των αληθιών, όλου του δικαίου που προκύπτει μέσα από τα κείμενα και την έχει αναφέρει, γι' αυτό αν δείτε εγώ αναφέρομαι
Δεν γράφω, αναφέρομαι. Και εγώ αν δείτε κάνω ανάλυση, που σημαίνει η ανάλυση έχει βιωματική αποδεικτική διεργασία. Αυτό που βιώνεις, αυτό που έχεις μέσα σου, αυτό που ξέρεις, αυτό που γνωρίζεις. Αλλιώς τι ανάλυση. Και εδώ είναι μεγάλο και ξεκάθαρο το γεγονός να καταλάβετε ότι κανένας δεν μπορεί να εξηγήσει μια ανάλυση βιωματική. Μπορεί όμως να γράψει δίπλα μια δικιά του ανάλυση, η οποία να δούμε μέσα από τις αποδεικτικές διαδικασίες της βιωματικής του ανάλυσης τι μας έχει αναφέρει. Και από εκεί να προκύψει η διαδικασία. Κάποιος που δεν έχει καμία ανάλυση βιωματική και κανένας που δεν έχει καμία αναφορά δεν μπορεί να εξηγήσει την ανάλυση. Δεν μόνο να αντιδεχτεί με τις αποδεικτικές της διαδικασίες. Εδώ φτάνουμε στο γεγονός ότι οι αποστάτες μόνο εξηγούν. Δεν έχουν τίποτα, αλλά εξηγούν. Αλλά η εξήγηση είναι καθαρά αποστατική για να σου αλλοιώσει και να σου διαλύσει, άμα το θέλετε, την απόδειξη του υπαρτού και του όρθου. Αυτή είναι η τεχνική τους, δεν έχουν άλλη. Μα δεν έχουν και τίποτα να προβάλλουν. Είναι εκτός πηγής, εκτός διαδικασίας, εκτός δημιουργίας, ως έκτοτε μακριά και μακρύτερα από την ίδια τους την ουσία. Άρα δεν μπορούν να πάνε στην ουσία τους. Αλλιώς πρέπει να δεχτούν την ουσία τους. Από τη στιγμή που δεχτούν την ουσία τους, σταματάει να είναι αποστάτες. Άρα όσο είναι μακριά από την ουσία του, είναι και υπάρχει στις αποστάτες. Τη στιγμή που μπει στην ουσία τους και στην αλήθεια, την αποδεικτική της ουσίας του, σταματάει να είναι αποστάτες. Άρα έχει δύο επιλογές. Είναι να επιστρέψει στην πηγή και στην πραγματική αληθινή αποδεικτική διεργασία ή να παραμείνει αποστάτες. Οι επιλογές είναι ελεύθερη βούληση, όπως έχουμε πει, και συνεχίζουμε. Όμως, αυτό που συμβαίνει είναι ότι πραγματικά στον κόσμο και στα βιβλία, θα δείτε και στα Ιερά Κείμενα, θα δείτε την πραγματική αποδεικτική διαδικασία, που η μία διαδικασία και διαργασία αποδεικνύει την άλλη έως το τέλος του βιβλίου, που αφήνει τεράστια αιτηματικά για ανάλυση με βάσεις δεδομένων τις ίδιες τις βιωματικές αναλύσεις. Ότι από εκεί δηλαδή δεν υπάρχει ένα τέλος σε ένα ελάνιο κείμενο. Από ένα ελάνιο κείμενο είσαι έτοιμος να ολοκληρώσεις χιλιάδες αναλύσεις και διασπάσεις των οποιονδήποτε ερωτηματικών που θα τρέξουν στην αναζήτηση και στη λεωφόρο της ανέλυξής σου και της ολοκλήρωσής σου, και όχι να τελειώνει. Δεν υπάρχει τέλος. Κάθε ελάνιο κείμενο, το τέλος των αναφορών του, φτάνει σε σημεία που ανοίγει χιλιάδες λεωφόρους και διαδρόμους στην αναζήτηση της αλήθειας και αλήθειας σου. Άρα, αυτός είναι ο στόχος, αν το θέλετε, κάθε ελάνιο κειμένο. Σου ταΐζει ερωτηματικά και σου δημιουργεί χιλιάδες λεωφόρους της ίδιας της αλήθειας, ώστε να δεις τα φάσματα της πολυπλοκότητας αλλά και της αληθινής πλατφόρμας του. Έτσι λοιπόν ο κόσμος θα τυπωθεί στις επόμενες μέρες, δεν ξέρω πόσες θα καθένα αυτές τις μέρες, και θα είναι προσβάσιμος να τον έχουν όλοι, ή όσοι μπορούν ή όσοι θέλουν, σε πραγματική βάση, ώστε θα μπορούν με αυτό να συνεχίζουν κομμάτι-κομμάτι και να λύνουν ερωτηματικά, χωρίς να ταλαιπωριόνται με διαδίκτυα και με διαδικασίες σε τεράστιες σελίδες που υπάρχουν. Ωστόσο όμως, αυτό είναι το δεύτερο ελάνιο κείμενο που θα τυπωθεί. Το πρώτο έχει ήδη τυπωθεί για μένα, ασχετά δεν έχει καθυστερήσει, είναι ο μήνος, όπου μέσα στο μήνο ευθυγραμμίζεται και αποτυπώνεται η εθερική ελάνια γραφή, η οποία έχει δύο σκέλη. Ουσιαστικά είναι δύο, αλλά είναι η μονάδα, και οι διαδικές μονάδες συναντήσατε πιο πάνω στην ιεραρχία των 9, που τώρα γράφεται. Και είναι ένα πραγματικό ελάνιο ιεροκείμενο, πέραν και πάνω του κόσμου. Εκεί δηλαδή που αντιλαμβάνεται ο κόσμος ότι ο κόσμος δεν φύτρωσε μέσα στο σκότος που έχει δισεκατομμύρια άπειρα σύμπαντα και όλες οι αναλύσεις όπως έχω κάνει, αλλά προέρχεται όχι ο κόσμος, οι κόσμοι. Γι' αυτό όταν μιλάω για κοσμοκρατορία, εγώ δεν μιλάω για πλάκια, τα οποία είναι μικρά κύτταρα άτομα και δομές ατόμων της ίδιας μας της φυσιολογίας μας. Όταν μιλάμε για κοσμοκρατορία, μιλάμε για κόσμο. Δεν θα πω τον αριθμό, αλλά είναι πάρα πολύ. Η οποία αυτή είναι η κοσμοκρατορία, η ελάνια της ελάνιας δημιουργίας, της ιεραρχίας των 9. Και τώρα, στρατηγικά, αφού πάρετε τον κόσμο, αφού μελετήσετε τον κόσμο, αφού αναγνωρίσετε τον ελάνιο κόσμο 600, πρέπει να συνδεθεί με τη δημιουργία όλων της κοσμοκρατορίας και όλης της νέα ελάνια δημιουργίας. Εκεί θα καταλάβετε τη διάσταση και σύσταση, αλλά και το σκοπό και στόχο της νέα ελάνιας δημιουργίας, γιατί όλα είναι νέα. Εκεί θα δείτε χιλιάδες μυστικά, πάρα πολλά τεράστια κοσμικά μυστικά. Δεν ξέρω πώς θα μπερδευτείτε και πότε θα ξεκαθαρίσετε τη νόησή σας, αλλά
Ωστόσο, υπάρχει μια ολοκλήρωση μια τεράστιου δημιουργικού φάσματος αληθιών και αποδείξεων που συμβάλλουν όχι μόνο στη δημιουργία σου, αλλά εκφράζουν όλο αυτό το τεράστιο μεγαλείο με τη δικιά σου δημιουργία, Έλληνε άνθρωπε, με σένα όπως είσαι. Γι' αυτό και στα λέω όλα αυτά, τα οποία πρέπει να αναγνωρίσεις. Ένα μοναδικό, το δίκαιο. Αλλά επειδή δεν το βλέπεις σήμερα, θα μπω στη διαδικασία να στο αναλύσω και το ένα και το άλλο, αλλά και να αρχίσω να σου θυμίζω το άδικο με μια ανάποδη στρατηγική για να αναγνωρίσεις μέσα από το άδικο το τεράστιο δικαίω σου. Στην προσπάθειά μου αυτή θα ξεκινήσω από το ίδιο το δίκαιο της δημιουργίας, που θέλω να ξέρετε ότι δεν είναι μόνο οι νόμοι. Το δίκαιο είναι, ενώ οι νόμοι προέχουν και είναι η ιδιότητα των 9, της ιεραρχίας των 9 που δομεί όλη τη δημιουργία, ουσιαστικά θέλω να καταλάβετε ότι η κοσμογονία και η οθεογονία δημιουργείται μετά την ιεραρχία των 9. Ο Όλυμπος είναι πολύ μετά από την ιεραρχία των 9. Η ιεραρχία των 9 που υπάρχει είναι πάρα πολύ παλιά. Και εκεί δεν υπάρχουν ονόματα και κομικοί. Είναι μόνο οι ιδιότητες. Και ουσιαστικά είναι οι ιδιότητες της απόλυτης μονάδας ένα. Όπου η απόλυτη μονάδα ουσιαστικά είναι ο ίδιος ο στόχος και σκοπός των ιδιωτήτων, των 9 ιδιωτήτων της ίδιας της 9 δημιουργίας μας. Είναι τεράστια τα μεγέθη, αν το θέλετε κοιτάξεις, αλλά και τα ύψη της ανώτατης ιεραρχίας, της δομής της δημιουργίας, όπου από εκεί θα καταλάβετε και θα αντλήσετε πολλούς συσχετισμούς που έρχονται και περιέχονται σε όλη τη δημιουργία, αλλά και σε όλη τη δομή των τεράστιων ιερών κειμένων που έχουν γραφεί και που συνδέεται το ένα με το άλλο, αλλά και πώς συνδέεται. Όλα είναι συνδεμένα, γι' αυτό θέλω να ξέρετε ότι δεν είναι τυχαίο, γιατί δεν υπάρχει πότε γράφεται το ένα και πότε γράφεται το άλλο. Δηλαδή θα πρέπει να μια πολύ συγκεκριμένη, απόλυτη, αληθινή σειρά στο τι θα γραφεί. Έχω προσπαθήσει να γράψω κάτι το οποίο δεν ήταν η ώρα του και άλλο ήταν αδύνατο να το γράψω εάν δεν έγραφα πρώτα ένα άλλο κείμενο που έπρεπε να γραφεί. Άρα δεν υπάρχει τύχη, υπάρχει μια τεράστια σύμπνευση και εύρυθμη λειτουργία όλων αυτών που συμβαίνουν, όλων αυτών που εκδηλώνονται, όλων αυτών που εκφράζονται, που αποτυπώνονται και απεικονίζονται με πάρα πολύ αποδεικτικό, με πάρα πολύ μεγάλο και μέγιστο αποδεικτική διαδικασία σε όλα τα μήκη, τα πλάτη, τις σελίδες, τα γράμματα, τα κοσμοσύμβολα, αλλά και τις κινήσεις. Και δεν είναι και τυχαίο που σήμερα κάνουμε αυτή την εκπομπή, η οποία έχει να κάνει με το τεράστιο άδικο που βιώνεται, το οποίο το βλέπετε ως δίκαιο και το δίκαιό του. Έτσι θέλω να αντιληφθείτε και θα δείτε και τις ημερομηνίες που γράφετε το καθένα και θα καταλάβετε με τι ταχύτητες βαδίζει, και αυτό σημαίνει ότι και εσείς, αν δεν συστρατευτείτε, αν ο κόσμος δεν κατανοήσει παραπάνω, εάν δεν συλλογικά δράσει, εάν βέβαια δεν βλέπετε όλες τις πτυχές το τι συμβαίνει σε όλους, εσείς βλέπετε μόνο το δικό σας περιβάλλον, αλλά όσο αυτό μεγαλώνει σε όλο τον κόσμο, οι πλευρίτες ανεβαίνουν της αλήθειας, της αναζήτησης, του ψεύδους, σταματάνε η αδράνεια. Αδράνεια δεν σημαίνει δεν πηγαίνει στη δουλειά σου, αλλά δεν αντιλαμβάνεσαι την ουσία και συνεχίζεις και δομείς αυτό το συστημικό τέρας της αποστασίας. Όλα όμως αλλάζουν, οπότε κάθε φορά που αλλάζει, με όλους τους αγώνες σας, με όλες τις δράσεις σας, λίγο ή πολύ ας νομίζετε σας ακούνε, σας ακούνε όλοι, ακόμα και αυτοί που δεν σας ξέρουν, καταλαβαίνουν τι λέτε, συμπορεύονται μαζί σας, συμφωνούν αλλά δεν το έχουν πει. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν συμφωνούν οι ψυχές μας και οι συμπτώτες, άρα είναι όλος αυτός ο κύκλος. Άρα μπορεί και δίνεται και πρέπει να ελπίζετε το ελάνιο κείμενο, όπου θα δώσει όθηση και όπου θα συμπληρώνει τα κενά των ερωτηματικών. Άρα θέλω να πω ότι πρέπει να ανεβαίνουν όλα μαζί, γι' αυτό φωνάζω σε όλους τους συνέλληνες μας, γι' αυτό και τους πιέζω γρήγορα σε όλα τα πόστα. Είναι πολυεπίπεδα, ο αγώνας μας έχει να κάνει με νόηση, με αντινόηση, με πόλεμο, με δίκαιο, με άδικο, με κείμενα, με εκδηλώσεις, με δράσεις,
συνεχόμενης κίνησης στα ΜΜΕ, μην αφήνετε τίποτα. Είναι σαν να θέλω να λειτουργείτε όλοι ως εσείς είστε οι μοναδικοί απελευθερωτές της ελευθερίας και του κόσμου και μόνο έτσι ως πολεμιστές μπορείτε να δράτε με αρετή και αρμονία. Να αφήσετε τις μικρότητες, γιατί η μικρότητα είναι ένα άδικο το οποίο θα δείτε σε αυτή την εκπομπή πόσο άδικα φέρεστε στον ίδιο τον εαυτό σας, στην ίδια τη δημιουργία σας και τι πρέπει να κάνουμε όλοι μαζί σε μια κοινή θέση, σημείο έναρξης, να κόψουμε όλο αυτό το άδικο και να θυμηθούμε το δίκαιο, διότι είναι σαν να μην υπάρχει το δίκαιο μέσα μας. Οπότε βλέπουμε συνεχώς το άδικο και έχουμε το άδικο μας το προβάλλει ως το μοναδικό δίκαιό μας. Και αυτό θα πρέπει τώρα να ξεκαθαριστεί και να βγει από μέσα μας. Έτσι λοιπόν θέλω να ξεκαθαρίσω ότι όλη η δημιουργία λοιπόν είναι δομημένη και συστημένη εκτός από τις 9 και μέσα στις 9 είναι οι νόμοι. Όμως οι νόμοι έχουν νόμους και όλοι δημιουργήθηκαν από τον νόμο. Όπου ο νόμος εμπεριέχει όλους τους νόμους των νόμων. Το νόμο των ιδιωτήτων και το νόμο των ιδιωτήτων της ιδιότητάς τους. Αυτό σημαίνει ότι το δίκαιο προϋπάρχει ως η ιδιότητα του νόμου. Άρα ο νόμος έχει μια τεράστια, αξεπέραστη, αθάνατη, αληθινή ιδιότητα. Το δίκαιο. Και ο νόμος δημιουργείται βάσει του δικαίου. Άρα κάθε νόμος είναι για το ίδιο το δίκαιο. Εδώ θέλει μια διευκρίνηση. Θα πρέπει να καταλάβουμε λοιπόν ότι συνεχόμενα δημιουργείται όλη η δημιουργία, τα πάντα, με βάση το δίκαιο. Και όλα μέσα τους έχουν το δίκαιο για το δίκαιό τους. Ελπίζω αυτό να το καταλαβαίνετε. Και όλα εδράζονται στη δίκαια δημιουργία του δικαίου για το δικό τους δίκαιο και για το δίκαιο της δημιουργίας τους. Που όλα εμπεριέχονται στο δίκαιο του νόμου που είναι η ιδιότητα του νόμου και κάθε νόμου. Που εμείς είμαστε αποτέλεσμα όρκων και νόμων. Βεβαίως του δικαίου. Άρα όλα ό,τι κάνουμε οι δημιουργίες μας και όλες μας οι κινήσεις, οι βίοι της κοσμικής ζωής, οι σαρκώσεις μας τα πάντα, είναι μέσα στο δίκαιο. Άρα, όταν ερχόμαστε τώρα στη δημιουργία μας για να δημιουργήσουμε δίκαια, μέσα από τη δίκαια δημιουργία μας του δικαίου, και όλη μας η φυσιολογία, ακόμα και το σαρκείο, είναι χτισμένο και δομημένο, συστημένο σε μια άπειρη σύνθεση και σύνδεση του δικαίου και του νόμου του δικαίου, που είναι η ιδιότητα του νόμου, γιατί αυτό είναι το δικαίο. Πώς γίνεται λοιπόν να μην αναγνωρίζουμε το δικαίωμα μας? Πάμε όμως κάπου αλλού. Εδώ είναι πολύ χειρότερα τα πράγματα. Με τεράστια ευθύνη εμείς οι άνθρωποι. Και εδώ θα δείτε τώρα γιατί τους ανθρώπους λέω αποστάτες. Άρα μέσα σου είναι ήδη το δίκαιο. Ό,τι δημιουργήσεις θα είναι με βάση του νόμου της φυσιολογίας σου και της ίδιας δίκης δημιουργίας. Γιατί αυτό είσαι. Και είσαι ένα αποτέλεσμα και το αιτιατό του δικαίου. Μιας δίκαιας δημιουργίας του ίδιου του δικαίου. Και ό,τι δημιουργήσεις θα εμπεριέχει αυτό. Όμως είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Με βάση τις ισορριγίες της δημιουργίας, διότι εμείς ως δημιουργήματα καλούμαστε στη δημιουργία μας να δημιουργήσουμε ως δημιουργοί. Και ο δημιουργός δεν είναι μόνο καλή παιδί. Οτιδήποτε δημιουργήσεις γύρω σου είναι δημιούργημα του δημιουργού του εαυτού σου. Γιατί εσύ το δημιουργείς. Σύμφωνα με τις επιλογές του δικαίου. Προσέξτε τώρα, γιατί του δικαίου? Δεν υπάρχει άδικο μέχρι τώρα πουθενά. Και δεν υπάρχει άδικο στη δημιουργία ούτε σαν λέξη. Τι γίνεται τώρα? Εσύ ως δημιουργός που σου δίνει το δικαίωμα, το δίκαιο της δημιουργίας σου, που είσαι δημιουργημένος, φέρεις στα χέρια σου και στις επιλογές σου το ίδιο το δίκαιο και το δίκαιο του δικαίου σου. Άρα φέρεις την ευθύνη της δίκαιας δημιουργίας σου και ό,τι δίκαιο δημιουργήσεις. Και ό,τι θα δημιουργήσεις θα έχει σύμφωνα με τη διαχείριση του δικαίου που έχεις στα χέρια σου. Γιατί εσύ είσαι δημιουργός τη δημιουργία σου. Και κανένας Θεός Άγιος και όλα αυτά τα ξεπλήματα που βλέπετε. Εσύ αντιπροσωπεύεις τις θείες δυνάμεις της δημιουργίας σου και δημιουργείς τη δημιουργία σου, γιατί εσύ είσαι ως δημιούργημα. Που σε δημιούργησαν οι δημιουργοί σου στη γη για τη δημιουργία σου. Για να δημιουργήσεις για τη δημιουργία σου και για όλον το όλο της δημιουργίας. Που είσαι κύτταρο αναπόσπαστο του όλου. Άρα, στα χέρια σου λοιπόν έχεις τη διαχείριση. Από τη στιγμή λοιπόν που η διαχείριση
του δικαίου των επιλογών σου έχουν την ίδια συμπεριφορά δίκαια της δημιουργίας σου, θα δημιουργείς συνεχώς δίκαιες δημιουργίες. Εδώ θα πω ένα παράδειγμα τώρα. Θα πω ένα παράδειγμα λαϊκό. Όμως η φαντασία σας και η νόησή σας θα σας επιβάλλει να περπατήσετε σε στάδια και σε επίπεδα που θα το προσομοιώσετε με τις καταστάσεις του ύψους του λάθους και όσο ο καθένας αντιλαμβάνεται με τις αντιληπτικές ικανότητες. Πάμε λοιπόν τώρα. Έχουμε λοιπόν δύο γονείς οι οποίοι έχουν δημιουργήσει μια οικογένεια 5, 6, 7, 8, 10 παιδιών. Δεν έχει σημασία. Σημασία όμως ότι έχει πάνω από ένα. Στα χέρια τους και στη ζωή τους και στο βίο τους οι γονείς έχουν το δίκαιο στα χέρια τους και διαχειρίζονται το δίκαιο της οικογένειάς τους της ατομικής, γιατί η οικογένεια είναι οικογένειας. Έτσι λοιπόν διαχειρίζονται το δίκαιο της οικογένειας. Αποφασίζουν λοιπόν οι γονείς να κάνουν δώρο στα 10 παιδιά τους, στα 5 δεν έχει σημασία. Όμως το ένα είναι λίγο άρρωστο και θα του κάνουν 2 δώρα, όχι ένα. Το άλλο το γουστάρουνε, σας λέω μια άλλη εκδοχή. Σε μια άλλη εκδοχή γουστάρουνε το ένα γιατί είναι πολύ δυναμικό, το άλλο είναι λίγο χαζούλι. Όμως η ισότητα των παιδιών είναι ίδια. Η ίδια είναι ίση, συγγνώμη. Η ίδια δεν είναι, να είναι ίσια. Αλλά το δίκαιο οι γονείς, ως γονείς που το έχουν στα χέρια τους, θα πρέπει να το διαχειριστούν. Μέχρι τώρα δεν υπάρχει άδικο, ούτε στους γονείς. Αποφασίζουν οι γονείς λοιπόν να κάνουν. Πολλές περιπτώσεις υπάρχουν συνδυασμοί. Να δώσουν στο ένα περισσότερα και στα άλλα λιγότερα. Να μην δώσουν καθόλου σε ένα για να το τιμωρήσουν και να δώσουν στα άλλα 9. Να δώσουν στο ένα γιατί είναι αδύναμο περισσότερα και στα άλλα λιγότερα. Ή να δώσουν στα 3 πιο πολλά και στα 7 λιγότερα. Ή να δώσουν στα 5 περισσότερα και στα 5 να μην δώσουν. Υπάρχουν χιλιάδες οι συνδυασμοί που μπορούν οι γονείς να διαχειριστούν το δίκαιο και μόνο αυτοί μπορούν να το κάνουν γιατί το δίκαιο είναι στα χέρια τους. Είναι στην επιλογή τους και ως δημιουργοί θα πρέπει να διαχειριστούν το δίκαιο. Αυτοί. Εκεί λοιπόν γίνεται η μεγάλη διαδικασία. Αυτό που συμβαίνει τώρα που σας λέω συμβαίνει σε όλες τις κυριαρχίες των θείων οντοτήτων της δημιουργίας και σε όλη την κοσμοκρατορία συμβαίνει το ίδιο. Όλοι μας. Σε όποια βαθμίδα τάξη κυριαρχία να είμαστε, διαχειριζόμαστε το δίκαιο, το οποίο είναι δικό μας εκπεπιθήσεως και εκφύσεως στην ίδια τη φυσιολογία μας και τη δημιουργία μας. Άρα, εφόσον λοιπόν έχουμε το δίκαιο, έτσι είμαστε δημιουργοί, αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να είμαστε. Έτσι λοιπόν οι επιλογές των γονιών, όποιες και να είναι, είναι η διαχείριση του δικαίου. Μέχρι τώρα όμως οι γονείς, επειδή έχουν το δικαίωμα του δικαίου της διαχείρισης του, δεν έχουν πράξει άδικο. Το άδικο όμως θα παραχθεί από τη διαχείριση του δικαίου που θα κάνουν οι γονείς. Εν γέννη, βάλτε αυτό το παράδειγμα σε όλες τις βαθμίδες τάξεις και ιεραρχίες που συμβαίνουν πάνω και κάτω. Για δισεκατομμύρια πράγματα άπειρα και εφαρμογές και εκδηλώσεων που συμβαίνουν στη ζωή σας, στο βίο σας, στην κοινωνική σας ζωή και σε όλα τα μήκη, πλάτη, διαστάσεις, παιδιά και επίπεδα. Είναι το ίδιο, δεν αλλάζει, η ισοζυγία είναι ίδια. Οι γονείς όμως δεν έχουν κάνει άδικο. Οι γονείς διαχειρίστηκαν το δίκαιο. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι έχουν κάνει άδικο. Γιατί δεν υπάρχει. Το άδικο θα προέλθει από τα παιδιά και το σύνολο, από τη διαχείριση δικαίου που τα μισά δεν πήραν, τα άλλα δεν πήραν, ή που πήρε το ένα περισσότερο και τα άλλα λιγότερο. Και θα αρχίσουν λοιπόν οι αμφισβητήσεις, η δολιότητα, όπου τα αυτά θα το δουν άσχημα το παιδί και μπορεί να το τιμωρήσουν ή να αλλάξουν τη διάθεσή τους όσον αφορά την αίσθηση του δικαίου μέσα τους. Αυτή η αίσθηση δικαίου μέσα τους που αλλάζει, τους αλλάζει όλο το δίκαιο της δημιουργίας τους. Ναι, αλλά τότε παράγεται το άδικο. Τότε παράγεται το άδικο. Μετά από αυτό θα σας πω παραδείγματα. Τα μεν παιδιά, τα άλλα. Δεν έχει σημασία άμα το ένα το κάνει, το άλλο το κάνει. Όμως από εκεί θα παραχθεί. Από εκεί θα κλονιστεί και θα αντιδράσει το δίκαιο. Μέσα στην αντίδραση του δικαίου θα επέλθει το άδικο. Οι γονείς θα τους βλέπει τα παιδιά με άλλο μάτι, οπότε θα βλέπουν την αδικία και θα εισπράττουν συνέχεια άδικο.
Αυτό θα επιφέρει συμπεριφορές οι οποίες δεν θα αποκαλύπτουν για τον λόγο γίνονται, αλλά γιατί θα έχει φωλιάσει μέσα το άδικο που θα έχει παραχθεί από αυτή τη μη διαχείριση δικαίου και θα βγαίνει με άλλο πρόσωπο προς τα έξω και γονείς και προς τις συμπεριφορές των άλλων παιδιών, αλλά και έξω στο κοινωνικό σύνολο. Αυτό που σας λέω συμβαίνει σε κάθε Άρα αν αυτό το δείτε σε ένα σύνολο, θα δείτε μια παραγωγή συνεχόμενης αδίκου που συνέχει τροχιές γύρω από μικρόκυκλους οικογενειών και μετά μεγαλώνει στους μεγάκυκλους των έξω, όπου αυτό συναλλάσσεται συνέχεια και δημιουργείται συνεχώς κύκλοι ομόκεντροι άδικου, όπου συναντιόνται και κάνουν μίξη μεταξύ τους, όπου στο τέλος, μετά από πολλές συμπεριφορές πρόσωπα μέσα τους, θα δείτε ότι τελικά μετά από κάποιο διάστημα έχουν ξεχάσει το αρχικό σημείο που προήλθε το άδικο, είτε δεν το έχουν καταλάβει, είτε έτσι έπρεπε να κάνουμε, δεν τρέχει τίποτα, μωρέ τελείωνε τώρα, κάτι έπαθε. Έτσι δεν θα καταλάβουν από πού έχει προέλθει. Όμως αυτό το άδικο που θα παράγεται συνεχώς θα έχει άλλη εμφάνιση. Δεν θα έχει καμία σχέση από εκεί που ξεκίνησε. Θα έχει μπει στα πεδία και επίπεδα όλων των κοινωνικών ιστών συμπεριφορών, επιλογών και θα έχει ξεχάσει και το ίδιο το άδικο από πού έχει προέρθει. Δεν θα ξέρει καν το γενέτειρο σημείο του. Ούτε οι άνθρωποι θα θυμούνται. Αλλά συνεχώς θα προέρχονται δράσεις και αντιδράσεις του ίδιου του άδικου, το οποίο αυτό θα μίγει και θα αναμειχνύεται συνεχώς και θα ζυμώνεται με άλλα άδικα, όπου αυτό θα μεγαλώνει. Κανένα δεν θα ξέρει από πού έχει προέρθει, όμως έχουν προέρθει από χιλιάδες αιτίες. Αλλά όπως και να έχει, η αιτία που έχει γεννηθεί κάθε άδικο είναι η μη διαχείριση του δικαίου. Άρα, οι γονείς από τη μη διαχείριση του δικαίου άφησαν να παραχθεί και από την αντίδραση του άδικου να παραχθεί το ίδιο το άδικο. Αν καταλάβετε αυτό το παράδειγμα, θα δείτε πόσο κρυμμένο είναι το άδικο και πού είναι η αιστεία και το σημείο που αναπαράγεται και που παράγεται το άδικο. Άρα το άδικο δεν είναι το αντίθετο του δικαίου. Το άδικο δεν υπάρχει στη δημιουργία. Παράγεται και κατασκευάζεται από τη μη διαχείριση του δικαίου. Δηλαδή, εν προκειμένου σε μια κοινωνία, όταν έχεις μια κοινωνία 10 εκατομμυρίων ανθρώπων, τους μισούς τους δίνεις επιδόματα και στους άλλους μισούς δεν θα δώσεις, αυτόματα θα παράξεις μια αντιπαλότητα μέσα του συνόλου και θα συμβαίνει συνεχώς άδικο και αυτό που θα παραχθεί θα είναι από ενηθογίες κόσμος, από προσβολές, από το να σκοτωθούν, να γίνει της κακομοίρας. Θα πέσουν κουβέντες πολλές. Μα γιατί τι σας πείραξε, εγώ νιώθω να δώσω στους άλλους, σε αυτούς. Ναι. Άρα αυτός που είχε το δίκαιο στα χέρια του και το έπραξε και έβγαλε τον νόμο ότι η μισή θα πάρετε επίδομα, οι άλλοι δεν θα πάρετε, η μισή έχετε δικαίωμα εκεί και η μισή δεν θα έχετε, ή αυτό θα έχει εκείνο, το άλλο δεν θα έχει. Αυτό είναι μια παραγωγή αδίκου συνεχόμενης. Και από εκεί προέρχονται όλα. Σήμερα λοιπόν η δικαιοσύνη που ανήκει στο δίκαιο, αν δεν ανήκει στο δίκαιο, η δικαιοσύνη σήμερα παράγει και εκτελεί παράνομους άδικους νόμους και φυσικά όταν δεν έχεις αναγνωρίσει το δίκαιο ποιο είναι και τη διαχείριση του δικαίου, οτιδήποτε κάνεις μέσα στο άδικο αυτό θα παράγει συνεχώς άδικο. Αν δεν γνωρίζεις το δίκαιο και αν δεν γνωρίζεις τη διαχείριση του δικαίου του ίδιου, πώς διάλογο θα φτιάξεις νόμο το οποίο θα παράγει δίκαιο ή τουλάχιστον θα δημιουργεί συνεχώς δίκαιο? Δημιουργούν οι νόμοι μας όλοι άδικο συνεχόμενα, κρυμμένο και φανερό και πολλές φορές κρυφό, γιατί δεν φαίνεται το άδικο, προκύπτει μετά, γιατί μετά το άδικο έρχεται ως αποτέλεσμα, γιατί αυτό που βλέπετε το άδικο είναι ένα αποτέλεσμα της μη διαχείρισης του δικαίου. Σήμερα λοιπόν συμβαίνουν τόσες χιλιάδες πράγματα με χιλιάδες αλλοιώσεις και χιλιάδες παραγωγές άδικου. Σας είπα ένα παράδειγμα και πρέπει να το βάλετε αυτό σε όλα τα παραδείγματα. Άρα το άδικο δεν είναι το αντίθετο του δικαίου. Είναι απέναντι και ζει και βιώνει πάντα μακριά του. Δεν μπορεί ποτέ να έρθει κοντά του. Γιατί κοντά του απλά δεν υπάρχει. Την ώρα λοιπόν που θα σε φέρω ακόμα και με μια στρατηγική να δεις το άδικό σου και σε φέρω κοντά στο δίκαιο, τότε θα σβήσεις το άδικο, θα πάψει να υπάρχει γιατί αναγνώρισες το δίκαιο. Άρα αφού δεν μπορείς να κατανοήσεις αυτό το τεράστιο δίκαιο που είσαι δημιουργημένος, δεν μου μένει κάτι άλλο που να σου δείξω αυτό το άδικο πώς θα σε φέρω για να σε πάω στο σημείο που ξεκίνησε μέσα τη διαχείριση του μη δικαίου σου. Και τότε θα αναγνωρίσεις το δικαίω σου για να δεις τι έχει γίνει. Άρα πρέπει να γυρίσουμε όλοι στα σημεία που παράχθηκε το άδικο. Αυτό που σας διάβασα πριν είναι παραγωγή χιλιάδων αδίκων.
χιλιάδων διεργασιών και ετών για το ουσιαστικό, που φεύγει τελείως από τη διαδικασία, και είναι άδικο αυτό που συμβαίνει και συνεχίζεται να διονύζεται ένα άδικο, όπου εμείς χρηματοδοτούμε, το πιστώνουμε, δεν θα πω το πιστεύουμε, θα πω ότι μας εγκαθιδρύεται μέσα μας και μας δομεί μέσα στο άδικο συγκρόμενο, το οποίο κάποιος θα πρέπει να το σταματήσει. Και αν όχι εμείς, ποιοι? Δεν υπάρχουν άλλοι. Γιατί εμείς είμαστε το δίκαιο. Και για να καταλάβεις το δίκαιο, πρέπει να δεις τη φυσιολογία σου. Κοίτα τα μούτρα σου. Κοίτα τη δημιουργία σου. Κάτι πιο δίκαιο από σένα δεν υπάρχει. Γιατί να εισπράττεις και να παράγεις συνεχόμενα άδικο, γιατί όσο θα εισπράττεις, θα παράγεις και θα εισπράττεις έναν αέναο κύκλο του ίδιου του αδίκου. Η δυναμική του άδικου είναι τόσο τεράστια όσο του δικαίου. Γιατί όσο άπειρη και δυναμική είναι η δημιουργία του δικαίου, την ώρα που εσύ σε τροχιά βάζεις το άδικο, αντί να παράγεις το δίκαιο της δημιουργίας σου και δίκαιες δημιουργίες σου, συνεχώς να παράγεις άδικες δημιουργίες και κατασκευές και κατασκευάζεις αδικία κατά της δημιουργίας σου. Γιατί έχει την ίδια την άπειρη δυναμική του ίδιου του δικαίου που εσύ έδωσες στη θέση, αντί για δίκαιο στο άδικο. Αν αυτό το καταλάβει ο κάθε Έλλην πολίτης, δεν θα υπάρχει πρόβλημα και θα συναντηθούμε όλοι σε ένα σημείο πραγματικά για να βάλουμε ένα τέλος και μια αρχή. Το τέλος του άδικου και την επανεκκίνηση του δικαίου μας. Αυτό είναι το πρώτο μέρος, Γιώργο. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ άλλο. Να μην πλατιάσω, γιατί όσο πιο μεγάλη θα είναι η εκπομπή, θα είναι πιο δυσνόητη. Και θεωρώ, Γιώργο, ότι πρέπει να συνεχίσουμε το υπόλοιπο κομμάτι του άδικου προς το δίκαιο σε μια στρατηγική, σε πραγματικά απτά πολιτικά αλλά και κοινωνικά παραδείγματα που συμβαίνει, για να αντιληφθούμε όλοι το μέγεθος της βλάβης και της μόλυνσης, της ασθένειας που υπάρχει με το άδικο, και που όλοι το άδικο αυτό ή αδρανούν γιατί τους βολεύει, που να βρουν το δίκαιο τώρα, και πραγματικά θα πάμε σε μια κυρίαρχη ανάλυση του ίδιου του δικαίου, που είναι και η φυσιολογία μας, δηλαδή η ίδια μας η δημιουργία, το οποίο πρέπει όλοι μας να αναγνωρίσουμε. Συμφωνείτε σε αυτό? Πρόεδρε, πραγματικά όση ώρα και να το κράταγες αυτό το θέμα, νομίζω ότι ήμασταν, τουλάχιστον εδώ στο στούντιο, είμαστε όλοι απορροφημένοι. Όντως θέλει ανάλυση, γιατί πέσαν πολλές πληροφορίες μαζί. Μ' αρέσει πάρα πολύ και αυτό χαίρομαι σε σένα, ο τρόπος που το αναλύεις, γιατί όντως βάζεις τον άνθρωπο να το καταλάβει στην πραγματική του βάση και όχι σε κάτι θεωρητικό που σου λένε τα περισσότερα βιβλία και ψάχνεσαι. Γιώργο, αγόρι μου, η θεωρία είναι μια γελιότητα των αυτών. Δεν υπάρχει θεωρία. Η θεωρία με την πράξη είναι μια θεωρητική. Δεν υπάρχει θεωρία με την έννοια του θεωρήματος. Ας δούμε λίγο τη λέξη. Τι σημαίνει θεώρημα? Αυτό που βλέπεις. Αυτό που βλέπεις είναι αληθινό. Άρα γιατί είναι θεωρία κατά τη βάση της αντινόησης των γελίων υπανθρώπων ότι αυτό είναι θεωρία, δεν υπάρχει? Ας θεωρίες. Αφού είναι θεώρημα. Καταρχάς είναι θεώρημα. Είναι το ρήμα του Θεού, αλλά και το θεώρημα αυτό που βλέπεις, που Θεό, που βλέπω, και οτιδήποτε είναι δυνατό και γρήγορο, είναι Θεός για σένα. Είναι γρήγορο, δυνατός και φαίνεται. Δεν είναι αυτοί οι γαμόφοι που λέτε εσείς που δεν βλέπετε κανέναν και προσκυνάτε σε σκουπίδια, και εκεί θα πάμε. Θα περπατήσουμε πολύ δυνατά στην άλλη εκπομπή. Θα σας δείξω πάρα πολλά πράγματα που συμβαίνει. Θα σας δείξω σε πραγματική βάση και αιστεία το άδικο που παράγεται συνεχόμενα, και μίλησε στον εαυτό συνδέεται στη φυσιολογία. Πάρτε μια γεύση και σκεφτείτε αυτό, και στην επόμενη συνδέστε τα προηγούμενα αυτά, και θα δείτε όλη τη διαδικασία. Αν το πιάσω, αν μεγαλώσω την εκπομπή, θα είναι πολύ ωραία και δεν θα μπορείτε να αντιληφθείτε. Είναι καλό, δεν υπάρχει, είναι δίκαιο, και τη δίκη κατανοησή σας είναι να αντιληφθείτε αυτά. Και στην επόμενη εκπομπή θα δώσω τις βάσεις που θα περπατήσετε μέσα στην πλατφόρμα, την ίδια τη δικιά σας. Αυτό που παράγετε και κάνετε. Και αυτό πρέπει να σταματήσουμε. Δεν σας κακίζει κανένας για αυτό που κάνετε ή αυτό που συμβαίνει. Γιατί συνεχίζουμε σχεδόν όλοι και εκτελούμε μια αποστατική συστημική διαδικασία που χειρουργικά εμείς την κάνουμε και πολεμώντας για αυτήν. Όμως αυτό είναι ενάντια στη φυσιολογία μας και στο δίκαιο μας. Πραγματικά όλο αυτόν τον καιρό, τα 7 χρόνια, πολλοί άνθρωποι μέσα από το δίκαιο που είναι δικό τους δεν το αναγνωρίζουν. Έχει σημασία να καταλάβετε. Δηλαδή, ναι, μεν ακούω 600, αλλά δεν καταλαβαίνουν ότι είναι δικά τους. Τους έχουν κάνει τόσο άσχημη μόλυνση με όλες τις ακαθαρισίες και τις άπια γνώση, που βολεύονται με το αδικό του, αγόρι μου. Δεν θέλουν το δίκαιο τους. Δηλαδή αντιλαμβάνονται ότι είναι υπάπλουτοι στον πλανήτη και ότι δεν μπορεί κανένα από αυτά τα σκελετώματα ούτε να τους ενοχλεί, ούτε να μπορούν αυτοί να διοικήσουν, και βλέπουν άδικα σκελετώματα που δεν έχουν καμία σχέση με τη δικιά τους φυσιολογία, ούτε καμία σχέση με τα θέλω της ίδιας της ζωής και της δίκαιας δημιουργίας τους, ζουν ένα άπειρο άδικο και συνεχίζουν και γελάνε. Και εδώ δεν είναι δυνατόν, ρε παιδιά.
Να ξεχωθούμε. Και πού να πάμε μωρέ τώρα, εντάξει είμαστε καλά και εντάξει την περνάμε, θα δούμε τι θα γίνει. Τι θα γίνει άντρα μου, τι θα γίνει ρε κοπέλα μου. Διαλύεται το πλανήτη, αφανίζεται ο άνθρωπος. Και συνεχίζεται ένα άδικο. Το οποίο γίνεται σε σένα, δεν συμβαίνει σε κανέναν άλλον έξω από σένα. Σε σένα συμβαίνει. Στην επόμενη εκπομπή θα βάλουμε τα όρια. Και θα το δείξουμε ακριβώς με σχεδιάγραμμα που θα το αναγνωρίσουμε όλοι οι Έλληνες. Και αυτή η αναγνώριση συγχωρεί με εκπομπές και με πραγματικά στοιχεία που θα τα δείξουμε. Θα τα βλέπουν όλοι. Έτσι θα καταλάβετε την πραγματική πολιτική που πάμε να κάνουμε. Δηλαδή η πολιτική ανήκει στον πολίτη. Αλλά δεν γίνεται πολίτης ένα δίκαιο μέσα στο δίκαιο που είναι δικό του και το δικό του δίκαιο να δέχεται οτιδήποτε άδικο και επειδή δέχεται το άδικο είτε ως βόλεψη ως αδράνεια είτε ως αληθινό δίκαιο, γιατί αυτό συμβαίνει πιο πολύ, γιατί αυτό είναι το δίκαιο, να συνεχίζει να το παράγει σε μια πραγματική κοινωνία, με μια γύρω πολιτεία. Αυτά σταματάνε και θα βιώσουμε όλοι την αλήθεια του δικαίου μας. Δεν το θέλουμε όλο αυτό. Μιλάτε όλοι για άδικο, αλλά τελικά αυτό προσκυνάτε. Θέλω ότι η άλλη εκπομπή είναι απαραίτητη για να βάλει τα στόπ. Και νομίζω ότι ίσως πρέπει να γίνει αύριο, Γιώργο. Την ίδια ώρα. Ναι, άμα δεν έχει θέμα ο σταθμός δεν το συζητάμε καθόλου. Πέστε μου από τώρα και ανακοινώσω τον αέρα. Αύριο ή μεθαύριο, όποτε εσείς θέλετε. Θα το... Ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία να έρθει η ενημέρωση, Πρόεδρε. Και εδώ είμαστε, έρχεται, θα μάθουμε τώρα. Εννοείται ότι είναι πολύ ενδιαφέρον. Να σου πω την αλήθεια, όσο μίλαγες σκεφτόμουν όλο αυτό το άδικο που ζούμε, που αντιδράει ο κόσμος στιγμιαία. Δηλαδή τρελαίνεσαι για ένα πάρκι, τσακώνεσαι, φωνάζεις, κάνεις, αλλά στη βάση δεν μπήκαμε ποτέ, Αρτέμινα. Πραγματικά είναι όπως ακριβώς το είπες. Δεν μπήκαμε ποτέ στην ουσία της αδικίας που ζούμε. Είναι στιγμιαία νεύρα που απλά ξεσπάμε. Λοιπόν, αύριο όντως ο σταθμός μπορεί. Οκ. Εφόσον αύριο μπορεί, αύριο 6 ώρα. Αύριο 6 ώρα. Το δεύτερο μέρος. Η εκπομπή αυτή είναι το πρώτο μέρος του δικαίου και του αδίκου της ίδιας. Δεν ξέρω βέβαια, θα δείτε εσείς την κεφαλίδα σας. Ναι. Αλλά έχει να κάνει με το άδικο που παράγεται από την ίδια διαχείριση δικαίου. Είναι ορόσημο. Αυτό να το θυμάστε. Αυτό είναι επιβάσεις. Και επί πραγματικού χειρουργείου. Τις πραγματικές δομές που πρέπει να έχουμε το σημείο που θα συναντηθούμε όλοι να ξεκινήσουμε. Να αναγνωρίσουμε το δίκαιό μας. Να θυμάστε, δεν μπορεί κανένας να σας πάρει το δίκαιο. Το δίκαιο είναι στη φυσιολογία σας. Το δίκαιο είναι μέσα στη δημιουργία σας και είστε δομημένοι, δημιουργημένοι μέσα του δικαίου και του νόμου, έτσι όπως το είπα. Έτσι όπως το ανέλησα. Και έτσι όπως το αποδεικνύω. Και θα αποδειχθεί και αποδεικνύεται. Και θα σας το αποδείξω μέσα από τα Ιερά Κείμενα. Τα οποία θα είναι μπροστά σας, θα το δείτε. Δεν θα σου το αποδείξει κάποιος άλλος, δεν θα σου το εξηγήσει. Οποιοςδήποτε έρχεται να σου εξηγήσει κάτι που δεν καταλαβαίνεις, έρχεται να σου πάρει το μυαλό. Κάτσε μόνο σου να κατανοήσεις. Θα γίνουν συζητήσεις για να τεθούν και να λυθούν ερωτήματα. Όχι να μας εξηγήσετε. Μην εξηγείτε μεταξύ σας. Είναι αποστατικό. Βάλτε τις δικές σας αναλύσεις. Να συγκριθούν. Και πάντα οι αναλύσεις θα έχουν αποδείξεις. Μην επιτρέψετε σε κανένα αλλογενή, σε κανένα κερατά, σε κανένα βλαμμένο να σας εξηγήσει. Δεν εξηγούμε. Αναλύουμε βιωματικά. Όπως εμείς το βιώνουμε. Καταλάβατε. Αύριο 6 ώρα τα λέμε πάλι. Έγινε, Πρόεδρε. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς τα λέμε. Δύναμη φως. Γεια σου, Πρόεδρε. Δύναμη φως.